Βγάζει νόημα όλο αυτό. Να νιώθω τόσο παγιδευμένη στη ζωή που ήθελα. Το καημενούλη. Ένας θεός ξέρει που είναι η μάνα της. It must be hard to move to a new place. Change schools. Why are you so nice to me? Call me anytime you want. What? We're friends now? I know it's not easy to not have a mother around. Είναι ένα κλειστό κορίτσι που μόλις μετακόμισε σε καινούργια χώρα, καινούριο σχολείο. Είναι φυσικό να χρειάζεται χρόνο προσαρμογής. Δεν υπάρχει κάτι ασυνήθιστο σε αυτό. Μην επινοείς προβλήματα εκεί που δεν υπάρχουν. What are you doing here? Αρχίσει καθυστερημένη. Χάνεις συναντήσεις. Εξαφανίζεις από το γραφείο. Θα μου πεις τι συμβαίνει. Είχαμε συμφωνήσει πως δεν θα ανακατευώσω στα προσωπικά του. Απλώς εναθείς τούτο ήταν. Απλώς εναθείς. Όπως τη μάνα σου. Why don't you mind your own business? I'm trying to help you. Help you with what? What the hell is wrong with you? You're not my mother, you know. And you're not my friend either. What grown woman befriends a 16-year-old girl? It's pretty pathetic if you ask me. You know what? You're the one who needs help.